πρόσκρουση. Όπα, κάτσε, τι? Πρόποση. Είμαι πολύ χαρούμενος σήμερα. Είναι τα γενέθλιά μου. Χαίρομαι πάρα πολύ που είμαστε όλοι μαζί εδώ. Και οι τρεις. Γιατί ρε Λευτέρη, κάλεσες κάποιον άλλον? Ναι. Ποιους? Και το Βίτσο και την Νίτσα και το Λούλι. Ναι και οι τρεις τελευταία στιγμή μου το ακύρωσαν. Έτσι είναι. Ετοιμάζεις εσύ, πληρώνεις ένα κάρο λεφτά και μετά σου λένε δεν μπορώ να έρθω. Όχι. Τι σου είπαν δηλαδή? Της Νίτσας της κόλλησε η μπατονιέτα στο αυτί και βραδιάτικο τρέχει στα επίγοντα. Ο Λούλης, εκεί που έτρωγε φακές το μεσημέρι, παφ, κάθεται μία φακή στο λαιμό του και βραδιάτικο τρέχει στα επίγοντα να του αφαιρέσουν τη φακή. Και του Βίτσου τι του κόλλησε? Ο Βίτσος πήρε ένα γκούρι το πρωί. Σέμνα. Για να βάλει στα μάτια για τους μαύρους κύκλους. Και του έχει καρφωθεί η ιδέα ότι έχει κολλήσει ένα μέρος της φλούδας του αγκουριού στο μάτι του και βραδιάτικο τρέχει στα επίγοντα. Ναι, πού το κατάλαβες? Ήμουν η Μαντάμ Ζαΐρα στην προηγούμενη ζωή μου. Ωραία, σήκω. Γιατί? Πάμε στα επίγοντα. Αφού όλοι είναι μαζεμένοι στα επίγοντα, θα κάνουμε τα γενέθλια στα επίγοντα. Τι ρε Λευτέρη, δεν έχεις καταλάβει ότι σε δουλεύουν? Είναι δυνατόν και τους τρεις να τους κόλλησε κάτι? Μπορεί να είναι μεταδοτικό. Λοιπόν, από σήμερα κλείνουμε το air condition, ο καιρός έχει δροσίσει, μια χαρά θα τα βγάλουμε πέρα. Όπα, κάτσε, γιατί εδώ τα χαλάμε. Έχω δειχτεί να πάμε στο Κατάκολο αντί για το Μαϊάμι. Έχω δειχτεί να πάρουμε ηλεκτρική σκούπα αντί για σκούπα ρομπότ. Έχω δειχτεί να βάψουμε τον τοίχο μπλε τικρούαζο θαλασσογαλάζιο αντί για μπόρντο ροδοκόκκινο. Και τώρα έχεις το θράσος να μου λες κλείνω το air condition. Συγγνώμη κύριε, ποιος είστε? Ο αδελφός σου είμαι. Και μήπως θες να σου θυμίσω ποιος πληρώνει το λογαριασμό ρεύματος? Για θύμισέ μου. Εγώ. Μπράβο σου. Και ισανότερα. Γι' αυτό θα το κλείσω. Μα δεν έχει μα. Τι προτιμάς δηλαδή? Να ακυρωθούν οι διακοπές στο Κατάκολο για το air condition? Κοίταξε, έτσι όπως το θέτεις, θεωρώ ότι το air condition είναι πυρητό. Δηλαδή και η Φουρέιρα έχει πει 40 βαθμοί, λιώνει το κορμί, η λύση είναι μία, πάμε παραλία. Δεν έχει πει πάμε air condition. Κλείστο, πυρητό. Καλησπέρα σας. Γεια σας. Θέλω να κλείσω έτσι ένα δωμάτιο περίπου έτσι σε 1-2 εβδομάδες. Έτσι περίπου δίκλινο, τρίκλινο, τετράκλινο. Έτσι περίπου για 2-3 βράδια. Μάλιστα, μου είπατε έτσι σε 1-2 εβδομάδες περίπου. Ναι, έτσι περίπου. Ας πούμε έτσι, κρατάμε εμείς το δωμάτιο για 2-3 εβδομάδες και όποτε σας καπνίσει έρχεστε έτσι στο περίπου και είμαστε γκέι. Ναι, έτσι στο περίπου. Ναι, απλά έτσι στο περίπου έχουμε κι άλλο κόσμο να εξυπηρετήσουμε. Μην φανταστείτε, έτσι στο περίπου. Ωραία, κρατήστε το έτσι περίπου την επόμενη εβδομάδα. Ας πούμε έτσι στο περίπου. Περίπου έτσι, ποια μέρα έτσι στο περίπου? Περίπου Τρίτη, Τετάρτη, Πέμπτη, έτσι περίπου. Έτσι στο περίπου. Περίπου εγώ να βάλω έτσι Τετάρτη, ας πούμε, στο περίπου. Μην φανταστείτε στο περίπου. Ναι. Λοιπόν, μου είπατε 2-3 βράδια έτσι στο περίπου. Να πούμε έτσι περίπου 3 βράδια. Περίπου, μην φανταστείτε, περίπου. Βάλτε, περίπου, ναι. Μάλιστα. Λοιπόν, θα βάλω έτσι και ένα τετράκλινο έτσι περίπου το maximum, γιατί περίπου αν έρθει ένα άλλο άτομο έξτρα έτσι στο περίπου δεν θα έχουμε που να τον βάλουμε. Περίπου. Ναι, απλά θέλω έτσι και στο περίπου ένα πρωινό. Όταν εννοείται περίπου πρωινό, τι εννοείται? Δηλαδή θα σας βάζουμε τη φρυγανιά στο στόμα και θα σας την παίρνουμε, ας πούμε? Δηλαδή έτσι στο περίπου, λίγο τρως, λίγο δεν τρως?
Ναι, περίπου αυτό, ναι. Α, θέλω να έχει έτσι στο περίπου λίγο, περίπου θέα θάλασσα, περίπου θέα βουνό, έτσι στο περίπου. Α, εδώ θα τα χαλάσουμε στο περίπου, γιατί ούτε περίπου θάλασσα έχουμε, ούτε περίπου βουνό. Περίπου λίγο λεωφόρο βλέπει, λίγο περίπου ένα κτίριο απέναντι, έτσι το περίπου. Α, όχι, σε αυτό είμαι κάθετος. Αν δεν έχει θέα βουνό ή θάλασσα, τελείωσε. Αναμφίβολα είμαι απόλυτα σίγουρος ότι αυτό το ξενοδοχείο δεν με ενδιαφέρει. Ευχαριστώ πολύ. Γεια σας. Ξέρετε κύριε, όπως και να σας λένε τέλος πάντων, αυτή τη δουλειά τη χρειάζομαι πάρα πολύ. Μάλιστα. Μπορώ να έχω το βιογραφικό σας? Ναι, βεβαίως. Ορίστε. Μάλιστα. Εδώ λέει ότι έχετε συμμετάσχει μία φορά στη σχολική παρέλαση. Για εξηγήστε το μου λίγο. 2. Ναι, όντως. 2. Την πρώτη φορά ήμουν στην τελευταία σειρά. Αλήθεια μας πειράζει, γιατί τη δεύτερη φορά ήμουν στην τρίτη σειρά. Από το τέλος. Αλλά και πάλι δεν μας πειράζει, γιατί ξέρετε τι σθένιος χρειάζεται για να περπατήσεις σωστά και συγχρονισμένα. Καταρχάς, η σχολική παρέλαση θέλει στον άνθρωπο υπομονή, επιμονή, αιμονή, πεισμονή, φλεγμονή. Α, βλέπω εδώ πέρα έχετε γράψει ένα βιβλίο. Ενδιαφέρον. Αχ, μη πάτε χρόνια πίσω. Πέρσι έγραψε αυτό το βιβλίο με τίτλο «Πρόσεχε! Μη φας και το κουκούτσι». Τίτλος με νόημα, όχι αστεία. Ξέρετε, αυτό το βιβλίο συνδυάζει το πρέπει με το δεν πρέπει. Το χρειάζεται με το δεν χρειάζεται. Το έτσι με το γιουβέτσι. Με το αλλιώς θα έλεγα, αλλά τέλος πάντων. Εδώ βλέπω ότι ξέρετε αραβικά. Δηλαδή ξέρετε να γράφετε και να διαβάζετε από τα δεξιά προς τα αριστερά. Και ζιγζάκ αν θέλετε. Για πείτε έτσι καμιά φράση να δούμε αν λέτε αλήθεια ή μας κοροϊδεύετε. Ναι, ξέρετε, έτσι τώρα εδώ πέρα δεν μπορώ, πρέπει να είμαι στο κλίμα. Δηλαδή, τώρα έτσι εδώ, δεν μπορώ. Α, θέλετε να είστε στο κλίμα. Ωραία, θα μπούμε στο κλίμα λοιπόν. Τι εννοείτε? Να ξέρετε ότι αυτό που κάνετε είναι αντιεπαγγελματικό. Δηλαδή έτσι συμπεριφέρεστε εσείς στο εργατικό αδυναμικό της χώρας, που εργατικά σκουλίκια έπρεπε να μας λένε, έτσι όπως μας πατάτε κάτω εσείς οικονομικά ισχυροί. Θα φύγω και ξέρετε γιατί? Γιατί μπορώ να δεχτώ άλλη αυτή την υποτέλεια. Η υποτέλεια έχει το όριό της, κύριε. Φτού σας και δεν έχω και κουκούτσι να σας φτύσω. Λοιπόν, είναι 10 ευρώ και 70 λεπτά. Θα πληρώσω με κάρτα. Ωραία. Α, αφήστε το. Με μετρητά καλύτερα. 3 πραγματάκια τώρα, σιγά. Εντάξει. Όχι, ξέρετε κάτι? Με κάρτα. 2022 έχουμε. Πότε θα εξυγχρονιστούμε επιτέλους? Ωραία. Όπως θέλετε. Αφήστε το καλύτερα με μετρητά. Δεν σας έχω εμπιστοσύνη. Λοιπόν, με κάρτα. Πού να ψάχνω τώρα ψηλιά, χαρτονομίσματα, βαβούρα, μεγάλη βαβούρα. Άντε, με κάρτα. Δεν ξέρω. Μπορώ να έχω τη βοήθεια του κοινού. Λοιπόν, με μετρητά, τέλος. Είστε σίγουρος το κλειδώνω? Κλειδώστε το, κλειδώστε το. Το κλειδώνω. Κλείδωσε. Κλείδωσα. Ωραία. Με μετρητά. Τώρα κλείδωσε. Τώρα κλειδώσαμε. Τώρα... δεν έχω μετρητά. Να σου πω, σε αυτό το γάμο που είμαστε καλεσμένοι σήμερα, τι θα πετάξουμε στο ζευγάρι? Ρωτάω γιατί μια φίλη μου στο γάμο της, επειδή είχε της ανοιξίας στο ρύζι, της πετάξανε φακές. Και λέω, σε αυτό το γάμο τι θα πετάξουμε στο ζεύγος? Ντοματοκεφτέδες. Α, τόσο πολύ το έχουν εξελίξει το θέμα, Τέλος πάντων, εγώ είμαι έτοιμος. Σαν το χρυσόψαρο που πάει για κολύμπη θα έρθεις εσύ στο γάμο. Α, όχι, την μπλούζα στο νερό θα τη βγάλω. Α, θα ξεγυμνοθείς κι Ποιο νερό? Εσύ δεν είπες ότι η δεξίωση θα γίνει στη θάλασσα? Α, όταν εννοούμε στη θάλασσα, εννοούμε παραλιακά, όχι μέσα στη θάλασσα. Δεν το διευκρίνησες.